Παναγιωτίδης. Θα δώσει στον Γκέρκη. Θα γίνει το λάθος. Παπασταματίου. Ούτε θα ξαναδώσει στον Γκέρκη. Θα σουτάρει για 3. Θα αστοχίσει. Το 24 απομένει για τη λήξη της πρώτης περίοδου. Πολίτης θα σουτάρει για 3. Ήταν πολύ άστοχο το σουτ του Πολίτη. Κατικαρίδη. Θα δώσει τον Παπασταματίου. Θα το ευστοχίσει με δεύτερη προσπάθεια. Απομένει για τη λήξη της επίθεσης. Παπασταματίου. Ωραία προσπάθεια από τον Παπασταματίου. Ωραία προσπάθεια από τον Βελίκη που ισοδυναμεί με πρόκριση στο Final Four. Μάκαρης θα σουτάρει για 3. Άστοχος, θα πάει για το rebound. Παναγιωτίδη. Μάκαρης στο σκούταρι που θα σουτάρει για 3. Λίτης. Θα δώσει στον Γκέρκη. Θα στοχίσει στο lay-up και την μπάλα έχει ο Λουίτζι. Τώρα θα δώσει τον Παναγιωτίδη. Πολίτης για το σκούταρι, θα σουτάρει για 3. Άστοχος και τώρα. Πολύ άστοχος σήμερα ο σκούταρι. Άστοχη προσπάθεια από τον Πολίτη. Βελίκης με τον Κατικαρίδη. Ωραία προσπάθεια, καλάθι και φάουλ. Τσεκλένης για τον Πολίτη. Θα σουτάρει για 3. Θα είναι άστοχος. Θα γίνει το κλέψιμο. Όμως κατοχή παραμένει για τον Παναξιακό. Τσεκλένης στον Παναγιωτίδη που θα σουτάρει. Θα αστοχίσει όμως. Παναγιωτίδης για 3. Άστοχο. Πολύ άστοχη ομάδα του Παναξιακού σήμερα στα σουτ 3 πόντων. Βασιλιάδης στον Καλαβρό. Ωραία προσπάθεια από τον Καλαβρό. Άστοχη όμως. Το rebound από τον Λουίτζι. Θα πάρει και το φάουλ από τον Βασιλιάδη. Δώσει το Βασιλή που είναι μόνος, θα σουτάρει για 3. Θα είναι άστοχος, αλλά το rebound θα το πάρει ο Σταματέκος και θα ευστοχίσει στη συνέχεια της φάσης. Εκείνος για τον Καλαβρό. Μιλωνάς στον Τζεκλένη που θα σουτάρει για 3. Θα είναι άστοχος όμως. Κατικαρίδης. Ωραία, πολύ ωραία προσπάθεια από τον Κατικαρίδη. Κατικαρίδη. Πολύ ωραία πάσα του Κατικαρίδη στο Βασουλή. Τσεκλένει στον Παναγιωτίδη. Θα κάνει το σουτ. Θα είναι άστοχος. Σταματέκος. Ωραία πάσα στο Βασουλή και θα ευστοχίσει από κάτω. Καλαβρός. Θα βρει χώρο. Θα στοχίσει όμως. Τσεκλένης έχει μια ελεύθερη βολή. Αυτή από την πολύ ωραία προσπάθεια που κέρδισε. Δεν ήταν καλή η πάσα, κλέβει ο Παπασταματώδης στον Καλαβρό. Και εκείνος για τον Μιλωνά. Ωραία προσπάθεια από τον Μιλωνά. Γκέρκη. Θα κοπεί. Το rebound ο Μιλωνάς θα είναι άστοχος. Παπασταματίου. Εκείνος για τον Μπουραντά που θα ευστοχίσει. Γκέρκη για τον Πολίτη. Θα δώσει στο Βασιλιάδη που θα σουτάρει, αλλά ήταν άστοχος. Παπασταματίου. Ωραία προσπάθεια από τον Παπασταματίου. Ο Μάγκαρης πολύ ωραία πάσα για τον Τζεκλένη. Θα κάνει βήματα στον Παναγιωτίδη. Και εκείνο για τον Τζεκλένη που θα σουτάρει για 3. Θα είναι άστοχος. Στο rebound του Κατικαρίδη. Κατικαρίδης στο Λουίτζι που είναι μόνος του. Θα σουτάρει για 3. Θα είναι εύστοχος αυτή τη φορά. Βασιλιάδης θα σουτάρει για 3. Θα είναι άστοχος. Στο rebound το Κατικαρίδης. Λουίτζι. Ωραία πάσα για το Βασουλή. Θα είναι εύστοχος. Άστοχη προσπάθεια του Ανεβλαβή. Θα πάρει το rebound το Μάκαρης. Σουτάρει για 3. Προσπάθεια. Ηγείται η ομάδα του Παναξιακού. Κατικαρίδης. Άστοχη προσπάθεια. Συνέχεια της φάσης θα πάρει ο ίδιος. Μπουραντάς θα σουτάρει. Θα αστοχίσει το rebound τον Παλιάκας. Κατικαρίδης. Μια ωραία προσπάθεια, θα είναι άστοχη το rebound τον Μπουραντάς. Κατικαρίδης και πάλι.
Κατικαρίδης. Σταματέκος. Θα είναι άστοχος. Στο rebound το Τσεκλένης. Καλαβρός. Δεν ήταν καλή η πάσα για τον Μιλωνά. Κούταρη. Εκείνος για τον Γκέργκη που θα σουτάρει. Θα είναι άστοχος. Στο rebound το Μπουραντάς. Κάνει μια πολύ ωραία πάσα για τον Παλιάκα που θα ευστοχίσει από κάτω. Καλαβρός. Θα σουτάρει και θα είναι άστοχος. Ωραία πάσα για τον Παπασταματίου. Θα αστοχίσει, θα πάρει ο ίδιος το rebound και θα ευστοχίσει συνέχεια. Δεν είναι καλή η πάση του πολίτη. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Κατικαρίδη. Μια ωραία προσπάθεια, θα είναι άστοχη. Το rebound τον Μπουραντάς, Κατικαρίδης και πάλι. Άστοχη προσπάθεια από τον Καλαβρό. Μπουραντάς θα σουτάρει και θα είναι εύστοχος ο Μπουραντάς. Γκέργη για τον Καλαβρό. Θα γίνει το λάθος. Άστοχη πρώτη βολή για τον Καλαβρό. Άστοχη και η δεύτερη. Άστοχη βολή του Παπασταματίου. Το rebound ο Κατικαρίδης. Συνέχεια της φάσης θα γίνει το κλέψιμο από τον Γκέργη. Θα δώσει για τον Παπασταματίου. Ωραία προσπάθεια από τον Παπασταματίου. Καλάθι και φαουλ του Παναξιακού. Θα περάσει στο Final Four ο Παναξιακός και ο ΑΠΑ στα φανάρια. Η άλλη ομάδα την Άξου. Κατικαρίδης για τον Παπασταματίου. Καλάθι και φαουλ. Τσεκλένης. Δεν ήταν καλή πάσα για το Σκούταρη. Τσεκλένης θα σουτάρει για 3. Θα αστοχίσει. Θα δώσει στον Καλαβρό. Θα κλέψουν οι παίκτες της ομάδας Σαντορίνης. Και η ομάδα της Σαντορίνης θα περάσει μπροστά. Θα σουτάρει. Θα αστοχίσει για τον Βασιλιάδη. 6 δευτερόλεπτα απομένει για τη λήξη επίθεση. Θα σουτάρει ο Βασιλιάδη. Θα είναι άστοχος. 64-67 προηγείται η ομάδα της Σαντορίνης. 1 και 50 για τη λήξη του αγώνα. Γκέργη. Δεν ήταν καλή η πάσα. Θα κλέψει ο Παπασταματίου. Συνέχεια της φάσης. Πολύ εύκολο για το Βελίκι. Τα τελευταία λεπτά του αγώνα θα κρίνουν ποιες ομάδες θα περάσει στο Final Four. Θα πάρει το φάουλ ο Κατικαρίδης. 5 δευτερόλεπτα απομένουν για τη λήξη του αγώνα. 64-69. Ενώ ο Σκούταρης έχει κάνει βήματα. 64-69. Θα κερδίσει η ομάδα της Σαντορίνη και θα περάσει στο Final Four ο Παναξιακός και ΑΕΣ Σαντορίνης.